Excuse me, could I order please? Yes, sir. I would like some pita gyro. Yes, with everything inside. Excuse me? Γεια σου και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα σου μάθω να παραγγέλνεις γύρο σωστά όταν είσαι στην Ελλάδα. Μην νομίζεις ότι είναι εύκολο. Εγώ μένω στην Θεσσαλονίκη και μου είναι δύσκολο να παραγγείλω γύρο όταν είμαι στην Αθήνα. Γιατί? Λοιπόν, αυτό στη Θεσσαλονίκη είναι σάντουιτς με γύρο ή πιτόγυρο. Στην Αθήνα όμως νομίζω ότι είναι πίτα γύρο ή τυλιχτό με γύρο. Δεν είμαι σίγουρη. Αν κάνω λάθος, συγχωρέστε με και διορθώστε με. Ας το συζητήσουμε στα σχόλια. Αυτό στη Θεσσαλονίκη είναι ένα σάντουιτς με σουβλάκι. Στην Αθήνα νομίζω ότι είναι απλό σουβλάκι ή τυλιχτό με σουβλάκι. Και αυτό στη Θεσσαλονίκη είναι σουβλάκι, ενώ στην Αθήνα είναι καλαμάκι. Καταλαβαίνεις τώρα για ποιο πράγμα μιλάω, Δεν θέλω να το μάθω, θέλω να το φάω. Για να το φας πρέπει να το παραγγείλεις σωστά. Ο διάλογος που είδατε στην αρχή είναι πραγματικός διάλογος ανάμεσα σε μία σερβιτόρα και σε μία τουρίστρια σε ένα γυράδικο στη Θεσσαλονίκη. Το είδα με τα μάτια μου και το άκουσα με τα αυτιά μου. Η πελάτισσα λοιπόν ήθελε να παραγγείλει ένα πίτα γύρο και η σερβιτόρα τη ρώτησε στα αγγλικά προφανώς with everything inside, που στα ελληνικά σημαίνει με απ' όλα και είναι κάτι που ρωτάνε πάντα στη Θεσσαλονίκη ή πρέπει να το πεις. Αν είσαι Έλληνας από την Αθήνα και με βλέπεις, γράψε μου στα σχόλια αν το ρωτάνε αυτό και στην Αθήνα. Τότε η τουρίστρια ρώτησε τι σημαίνει με απ' όλα και η σερβιτόρα της απάντησε ότι μέσα στη πίτα της, εκτός από γύρο, έχει ντομάτες, πατάτες, κρεμμύδι, μουστάρδα και κέτσαπ. Από την άλλη στην Αθήνα νομίζω ότι έχει τζατζίκι και μαρούλι. Γράψτε μου από κάτω. Στη Θεσσαλονίκη δεν έχει τζατζίκι. Πρέπει να το ζητήσεις και χρεώνεται εξτρά. Το τζατζίκι, η τυροκαυτερή, η μαγιονέζα λέγονται σος στην Αθήνα και αλιφές στην Θεσσαλονίκη. Θα ήθελα ένα πίτα γύρο με απ' όλα και τυροκαυτερή παρακαλώ. Τζατζίκι δεν θέλετε? Τι μπορείς να πεις? Ένα πίτα γύρο με απ' όλα. Ένα πίτα σουβλάκι με απ' όλα. Ένα σάντουιτς με σουτζουκάκι, απ' όλα και τυροκαυτερή. Βρες εδώ ένα βίντεο στο οποίο παίρνω τηλέφωνο σε ένα γυράδικο και παραγγέλνω. Γράψε μου στα σχόλια εσύ πώς παραγγέλνεις γύρο όταν είσαι στην Ελλάδα. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, πάτα και το καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος αυτά που ανεβάζω. Εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια!